επίσκεψε και ίασε τα ασθενείας ημών ένεκεν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα, και νυν και ίν και αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο εν γης του ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης των άρτων ημών των επιούσεων, ως ημίν σήμερον κι απ' τιμή τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις ωφελέξεις ημών και εμείς ενέγγις ημάς τους πειρασμών, αλλά ρίξε ημάς από Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Τα δε αυτών τιμία αίματα της ελευθερίας ημών των δέντρων αρδεύουσιν, ως περιν τη γη την πάναγκα των επιλέκτων απετέλεσαν, ούτω και εν το ουρανό στρατιάν Αγίων Μαρτύρων συγκροτήτωσαν, και ως περ παρανθρώπης τιμή γεγόναση, ούτω παρασύ το Θεό αγιέστωσαν, το γάρα αγώνα των καλών ηγονίσαστο, και των δρόμων η γενναία θρητένη και φόρος ετέλεσαν, απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτής, των της δικαιοσύνης στέφανων. Μη έτσι των εκείνων θανάτου ελευθέρης νη ζώση παράσκω Θεός, αίμνημον έρμην της χερόπου αυτών θυσίας, και αναθεωρούντας τα την έκβασιν αυτών της αναστροφής, μιμήστε την ανδρείαν. Επίβλεψον Κύριε από ουρανού και από χρόνος, διευκόν των Αγίων Πατερών ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον. Κύριε εκπρόσωπε του Δημάρχου, κύριε πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μας παιδιά. Σήμερα γιορτάζουμε, όπως όλοι ξέρουμε, το ηρωικό έπος του 40 και στη μνήμη των ηρώων μας είναι αφιερωμένη η σημερινή γιορτή. Θα ακολουθήσει η κατάθεση Στεφάνου. Εκπρόσωπος του Δημάρχου. Πρόεδρος της τοπικής κοινότητας. Για τον Ιερό Ναό. Για τον Πολιτιστικό και Αθλητικό Σύλλογο. Θα ακολουθήσει σιγή ενός λεπτού. Ακολουθεί ο πανηγυρικός της ημέρας από τη Βαρβάρα Ορφανίδου. Συνολογιότατε, κύριε εκπρόσωπε του Δημάρχου, κύριε πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, κυρίες και κύριοι. 28 Οκτωβρίου του 1940, ώρα 3 το πρωί, στις 28 του Οκτώβρη, και ο Ιταλός πρεσβευτής στην Αθήνα Γκράτσι επιδίδει τελεσίγραφο της Ιταλικής κυβέρνησης στον τότε Έλληνα Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά. Το τελεσίγραφο, πέρα από της κατηγορίας περί δίθεν παραβιάσεων των υποχρεώσεων ουδετερότητας της χώρας μας, ανάγγειλε ότι η Ιταλία
αποφάσισε για την προάσπιση των δικαιωμάτων και της ασφάλειάς της να καταλάβει ορισμένες ελληνικές περιοχές χωρίς να τις κατανομάζει. Επιπλέον ζητούσε από την ελληνική κυβέρνηση να μην αντισταθεί στα ιταλικά στρατεύματα που θα κινούνταν στις 6 το πρωί. Με άλλα λόγια, πόλεμος. Υπήρξε μια δοκιμασία που έκανε την Ελλάδα να αποδείξει στον εαυτό της και στους άλλους πως είναι ένα έθνος ζωντανό, φιλότιμο, υπολογίσιμο. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε και αυτό πρέπει κυρίως να μας θυμίζει το αλβανικό έπος. Ύστερα από τόσα χρόνια που πέρασαν, ο ενθουσιασμός δεν έχει την ίδια έξαρση, πρέπει να έχει όμως την ίδια δύναμη. Η 28 Οκτωβρίου του 1940 πάβει σιγά σιγά να είναι θύμηση. Γίνεται εκείνο που ζει αιώνια, στη μνήμη της φυλής. Γίνεται ιστορία. Γίνεται θρύλος. Ο άνθρωπος είναι περαστικός. Το έθνος όμως είναι αιώνιο. Η Ελλάδα είναι αιώνια. Και η 28 Οκτωβρίου του 1940 θα γιορτάζεται με το ίδιο δέος, με τον ίδιο ενθουσιασμό από τους ανθρώπους που δεν τον έζησαν. Σήμερα είναι πολλοί που θυμούνται από προσωπικές αναμνήσεις του 40. Ήταν φοβερή η καιρή εκείνη. Ήταν ένας πόλεμος που δεν τον ήθελε κανείς, αλλά που σε ανάγκασαν οι εχθροί να τον κάνεις για να υπερασπιστείς την πατρίδα σου, το σπίτι σου, την πίστη σου. Ήταν καιρή φοβερή, κίνδυνος και αίμα. Συν το 28 Οκτωβρίου του 1940. Θα ακολουθήσουν ποίηματα και τραγούδια. Ποίημα από την Ευλαπία Καλβατσή. Ποίημα από την Αμαλία Γεωργιάδου. Ακολουθεί τραγούδι, βάζει ο Ντούτσε τη στολή του. Βάζει ο Ντούτσε τη στολή του και τη σκουφιά την ψηλή του, όλα τα φτερά, όλα τα φτερά. Και μια νύχτα με φεγγάρι την Ελλάδα πάει να πάρει, βρε το φουκαρά, βρε το φουκαρά. Το τσολιά μας το λεβέντι βρίσκει στα βουνά και ταράζει τον αφέντη το μακαρονά. Αχ Τσιάνο, θα τρελαθώ Τσιάνο, με τους τσολιάδες ποιος μου είπε να τα πάνω. Ξεκινάει την άλλη μέρα, μα και πάλι ακούει αέρα από το τσολιά, από το τσολιά. Δρόμο παίρνει και δρομάκι και πηδάει το ποταμάκι, ξέρει τι δουλειά, ξέρει τι δουλειά. Χωρίς μέρες σαν αλλάζει από το τσολιά, όλος τραγικός αλλάζει κι αλλάζει. Αχ, Τσιάνο, θα τρελαθώ Τσιάνο, ποιος μου είπε να τα βάλω. Ακολουθεί ποίημα από την Γεωργία Παμβακύρου. Σήμερα γιορτάζω και τα πρόσωπα που φυλάνε στα χωριά και κάθε πόλη για την ελευθερία μιλάνε. Και μας λένε οι μεγάλοι για τους Έλληνες στρατιώτες
στα λύσα, σαν καινό οι πατριώτες. Τα παιδάκια στα είδα τοποθέτουν, καταθέτουν σε φάρια και μολιώθηκα του τότε καταστήσα περιφάρια. Ποίημα από τον Ραφαήλ Παϊράμ και τον Δημόθεο Αθανασιάδη. Πατρίδα μας περήφανη, η χώρα μας σκύλιδα, στον κόσμο πάλι σκόρπισες, όπως και την ελπίδα. Πληγώθηκες φωνάξες, τυρώνους πάντα τιμημένοι, ολόρθηξαν απρόβαλες τα προστοφανωμένα. Βγείτε και γιγαντίνη σαν τα παλιά τα χρόνια, συντριβείς κάθε βάρβαρο και τραγουδάς αιώνια. Ελευθεριά σου Ελλάδα μας ζωή, ψυχή και μάνα. Το ανθρώπου μένει σύμβολο, ο σκλάβου καμπά. Ακολουθεί τραγούδι «Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει». Εσύ πού ήσουν αυτός? Στην εκκλησία μετά πού πήγες? Πήμα δεν είχες εσύ? Όχι, εμείς μου έκανε παλαιάς. Τα φουσάτα περάσαν, σαν το λίμα που καίει τα σκατά. Με καμιά, μόνο λίγο, καιρός αποστέλει και ξανά προς την δόξα τραβά, τραβά, τραβά και ξανά προς την δόξα τραβά. Ποίημα από την Έλενα Τεπελίου.